πάει καλά. Κώστα Μάρκο, γέρα στα παιδιά ότι πίνουν. Αμέσως. Άντε, για μας. Κώστα. Το χωριό μας ονομάζεται Ελληνίστενα. Έχει την ονομασία από δύο εκδοχές. Η μία είναι από το όρος Λύκεων που βρίσκεται ανατολικά και η άλλη είναι από το Λυκαβιές. Από το Λυκαβιές. Κατά παράδοση αριθμούσε 14.000 κατοίκους και είναι οι κάτοικοι της Αχαιοί.